Την άλλη βραδιά επανήρχεται, όχι πολύ νοβαρής. Έριπτε βλέμμα στα παράθυρα της πολυλογούς, ύψωνε τους ώμους και μορμύριζεν. Ένας Θεός θα μας κρίνει και ένας θάνατος θα μας ξεχωρίσει. Και ήτα με τα στεναγμού προσέρχεται και ένα κημητήρι θα μας μίξει. Αλλά δεν μπορούσε πριν να πέρθει να κοιμηθεί να μην υποψάλει το σύνηθε άσμα του. Σκορκάκι μου μακρύ στενό με την κατεβασιά σου, κάμε και με ένα γείτονα με τη γείτονισά σου. Την άλλη βραδιά η χιόν είχε στρωθεί συνδόν εις όλων των μακρών στενών δρομίσκων. Άσπρο συνδόνι να μας ασπρίσει όλους το μάτι του Θεού, να σπρίσουν τα σωθικά μας, να μην έχουμε κακή καρδιά μέσα μας. Εφαντάζεται ο αμυδρός μιαν εικόνα, μιαν οπτασίαν, εν ξυπνητών όνειρων, ως αν η χιόν να ισοπεδώσει και να ασπρίσει όλα τα πράγματα, όλα στα σαμαρτίας, όλα τα περασμένα. Το καράβι, την θάλασσα, τα ψηλά καπέλα, τα ορολόγια, τα σαλίσεις της χρυσάς και τα σαλίσεις της σιδηράς, τα σπόρνα της μασαλίας, την ασωτεία, την δυστυχία, τα ναυάγια να τα σκεπάσει, να τα εξαγνίσει, να τα σαβανώσει, δια να μην παρασταθούν όλα γυμνά και τετραχυλισμένα και ως εξοργείων και φραγικών χωρών εξερχόμενα εις το όμα του Κρήτου, του παλαιού ημερών, του Τρισαγίου, να ασπρίσει και να σαβανώσει τον δρόμο των μακρών και των στενών με την κατεβασιά του και με την δυσοδεία του και των οικίσκων των παλαιών και καταραίοντα και την πατατούκα τη λερή και κουρελιασμένη, να σαβανώσει και να σκεπάσει τη γειτόνισσα την πολυλογού και ψεύτραν και των χειρομιλών της και την φιλοφροσύνη της, την ψευτοπολιτική της, τη φλιαρία της και το γυαλισμά της, το βερνίκι και το κοκκινάδι της και το χαμογελό της και τον άντρα της, τα παιδιά της και το γαϊδουράκι της, όλα, όλα να τα καλύψει, να τα ασπρίσει, να τα αγνίσει. Την άλλη βραδιά, την τελευταία νύχτα, μεσάνυχτα, επανήλθε μεθυσμένος πλειότερον παρά ποτέ. Δεν έστεκε πλέον εις τα πόδια του, δεν εκινήτω ουδαν έπλεε πλέον. Χειμών βαρύς, οικία καταραίουσα, καρδία ρημασμένη, μοναξία, ανία, κόσμος βαρύς, κακός, ανάλγητος, υγεία κατεστραμμένη, σώμα βασανισμένων, φθαρμένων, σωθικά λιωμένα. Δεν μπορούσε πλέον να ζήσει, να αισθανθεί, να χαρεί. Δεν μπορούσε να έβρει παρηγορία, να ζεσταθεί. Έπειε για να σταθεί, έπειε για να πατήσει, έπειε για να γλιστρήσει. Δεν επάτη πλέον ασφαλώς το έδαφος. Ήβρε τον δρόμο, τον ανεγνώρισε. Επιάστη από το αγκονάρι, εκλονήθη. Ακούμπησε τις πλάτες, εστήλωσε τα πόδια, εμορμύρισε. Να είχαν οι φωτιές έρωτα, να είχαν οι θηλιές χιόνια. Δεν μπορούσε πλέον να σχηματίσει λογική πρόταση, συνέχεια λέξης και ενίας. Πάλι νεκλονήθη, επιάστη από τον παραστάτη μιαστήρας. Κατά λάθος ήγησε το ρόπτρον, το ρόπτρον ήγησε δυνατά. Ποιος είναι? Ήτο η θύρα της πολυλογούς, της γειτόνισσας. Ευλογοφανώς θα η δυνατότητα να το αποδώσει πρόθεση ότι επιχείρη να ανεβεί καλός ή κακός η συνοικία της. Πώς όχι. Επάνω εκινούνται φώτα και άνθρωποι. Ίσως εγίνονται ετοιμασίες,
Χριστούγεννα, Αης Βασίλης, φώτα, παραμονέ, καρδιά του χειμώνος. «Ποιος είναι?» είπε πάλι η φωνή. Το παράθυρο έτριξε. Ο Μπαρβαγενιός ήτο ακριβώς υπό τον εξώστη, αόρατος άνωθεν. «Δεν είναι τίποτε.» Το παράθυρο κλείστη σπασμωδικός, μία στιγμή να αναργοπορούσε. Ο Μπαρβαγενιός εστηρίζεται όρθιος στον παραστάτη. Εδοκίμασε να είπε το τραγούδι του, αλλά στο πνεύμα του το υποβρύχιον του ήρχονται ως ναυάγια ελέξεις. «Γειτόνισσα πολύ λογού, μακρύς στενός σοκάκι». Μόλις ήρθωσε τας λέξεις και σχεδόν δεν οικούστησαν. Εχάθησαν εις των γόμων του ανέμου και στον στρόβιλο της χιόνος. «Και εγώ σοκάκι είμαι», εμαρμύρισε, «ζωντανό σοκάκι». Εξεπιάστη από την λαβή του, εκλονήθη, εσαρίστη, έκλεινε και έπεσαν. Εξυπλώθη επί της χιόνος και κατέλαβε με το μακρό του ανάστημα όλον το πλάτος του μικρού στενού δρομίσκου. Άπαξε δοκίμασε να σηκωθεί και ήταν αρκώθη. Έβρισκε φρικώδη ζέστηνη στην χιόνα. Είχαν οι φωτιές έρωτα, είχαν οι δειλιές χιόνια. Και το παράθυρο προ μια στιγμή είχε κλειστεί και αν μία μόνο στιγμή νυργοπόρη ο σύζυγος της Πολυλογούς θα έβλεπε τον άνθρωπο να πέσει επί της χιόνος. Πλην δεν τον είδε ούτε αυτός ούτε κανείς άλλος. Και πάνω εις την χιόνα έπεσε χιόν και η χιόνα στιβάχθη, εσωρεύθη δύο πιθαμάς, εκορυφώθη και η χιόνα έγινε συνδόν, σάβανον. Και ο Μπαρβαγενιός άσπρισε όλος και κοιμήθη υπό την χιόνα για να μην παρασταθεί γυμνός και τετραχυλισμένος αυτός και η ζωή του και οι πράξεις του ενώπιον του κριτού του παλαιού ημερών, του Τρισαγίου.